εξελίξεις, είχαμε ιστορίες, είχαμε επεισόδια από το πρωί, επέμβαση της αστυνομίας, προσαγωγές δεκάδων εργαζομένων εκεί. Τελικά οι προσαγωγές 15, αν δεν κάνω λάθος, εκ των εργαζομένων εκεί μετατράπηκαν σε συλλήψεις. Αυτή τη στιγμή υπάρχει η διαδικασία σε εξέλιξη. Είναι η διαδικασία του αυτοφόρου. Πρόκειται να παραπευθούν στο αυτόφορο. Θα δούμε από ποινικής, από νομικής πλευράς τι πρόκειται. Να δούμε το βίντεο προσπαθώντας να επικοινωνήσουμε με τον πρόεδρο των εργαζομένων, τον κύριο Μανώλη Κεραϊδάκη, ο οποίος είναι ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε στο αστυνομικό τμήμα. Έχει προσαχθεί και έχει μετατραπεί η προσαγωγή και η δική του προσαγωγή σε σύλληψη στο πλαίσιο του αυτοφόρου. Είναι στο αστυνομικό τμήμα αυτή τη στιγμή που μιλάμε ο πρόεδρος των εργαζομένων, του Σωματείου Εργαζομένων, κ. Κελαϊδάκης. Πάμε να δούμε το... Τον έχουμε στον αέρα. Λοιπόν, κύριε πρόεδρε, κύριε Κελαϊδάκη, μας ακούτε? Μας ακούει ο κύριος Κελαϊδάκης? Κύριος Κελαϊδάκης είναι στον αέρα? Κύριε πρόεδρε, επιχειρούμε πάλι να τον εντοπίσουμε. Είναι δύσκολη η σύνδεση, διότι αυτή τη στιγμή, όπως ξαναείπαμε, είναι στο αστυνομικό τμήμα, έχει προσαχθεί και έχει συλληφθεί προκειμένου να παραπεμφθεί στο αυτόφορο ο κύριος Κελαϊδάκης. Ο πρόεδρος των εργαζομένων. Ο πρόεδρος των εργαζομένων. Έχει συλληφθεί. Μαζί, βεβαίως, μαζί με άλλους 14-15. Τον έχουμε. Το έχουν πάρει την τηλεφωνία. Τον έχουμε τον κύριο Κελαϊδάκη. Κύριε Κελαϊδάκη, καλησπέρα. Κύριε Κελαϊδάκη, κύριε πρόεδρε, μας ακούτε? Ναι, σας ακούω. Είστε στο αστυνομικό τμήμα αυτή την ώρα, έχετε συλληφθεί? Μόλις ήρθαμε, μόλις έγινε μεταγωγή των 17 συναδέλφων, των 10 συναδέλφων που συνελήφθησαν το πρωί και οι άλλοι εκτά το ΔΣ. Ναι. Και μόλις μας φέραν στο αστυνομικό τμήμα για να τηρηθεί η διαδικασία του αυτοφόρου. Παρόλο που η μήνυση ήταν στους 173 συναδέλφους που συνελήφθησαν όλοι που ήμασταν μέσα και κλωτιστήκαμε από την άλλη αστυνομία, αυτή τη στιγμή η προσαγωγή και η σύλληψη έγινε μόνο στα 17 άτομα και θα τηρηθεί η διαδικασία του αυτοφόρου. Με τι κατηγορία? Ποια είναι η κατηγορία? Η κατηγορία είναι η διατάραξη της υγείας και άλλες δύο κατηγορίες. Εδώ έγινε και ένα παιχνίδι, δεν τις γνωρίζω ακριβώς γιατί στην δικογραφία την είδα μέσα δευτερόλεπτα, ενώ υπήρχε η δέσμευση ότι όλοι μαζί και οι 173 θα ήταν σε μία δικογραφία. Εδώ παίχτηκε ένα παιχνίδι με πίεση της εταιρείας να σπαστεί η δικογραφία, να ξεχωρίσει το ΔΣ και να γίνει ξέχωρη για τους υπόλοιπους συναδέλφους, τους περίπου 150-155, αν δεν κάνω λάθος, ώστε να μπορέσει να στοχοποιηθεί το σωματείο, να προχωρήσουμε στην καταδίκη του, ώστε να προχωρήσει η εταιρεία σε απολύσεις. Ο κύριος στόχος της εταιρείας είναι η στοχοποίηση και η απόλυση των μελών του σωματείου, ώστε να μείνει ακέφαλος ο κόσμος. Τώρα που δείχνει η εταιρεία λειτουργεί τις εγκαταστάσεις με ασφάλεια για να επιβάλλει το πολυπόθετο σχέδιο της γαλέρας που θέλει. Ποιο είναι το πολυπόθετο σχέδιο, κύριε πρόεδρε? Θα δούμε σε λίγο μετά το βίντεο με τα επεισόδια, αλλά θέλω να μας πείτε το ζουμί της υποθέσεως για τους τηλεθεατές που τυχόν δεν γνωρίζουν την υπόθεση. Δεν σας ακούω καλά, επαναλάβετε λίγο. Λέω, θέλω να μας πείτε, θα δούμε το βίντεο αργότερα, θέλω να μας πείτε, κύριε πρόεδρε, συνοπτικά, έτσι, απλά, ποιο είναι το ζουμί της υποθέσεως για τους τηλεθεατές. Τι ακριβώς είναι το ζήτημα, ποιο είναι το ζήτημα που έχει δημιουργηθεί? Η εταιρεία μετά από την έγκριση της επιδότησης από την Ευρωπαϊκή Ένωση με 100 εκατομμύρια με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου προχωράει σε ένα σχέδιο αναδιάρθρωσης το οποίο ζητάει 40 απολύσεις, 40 συναδέλφους να πάνε σε εργολάβους από τους 240 που εργάζονται αυτή τη στιγμή σε εγκαταστάσεις του Πρίνου. Και όλο αυτό θέλει να το υλοποιήσει μονομερώς, μιας και ποτέ δεν έκατσε να συζητήσει, να κάνει διάλογο με το σωματείο, γιατί τα επιχειρήματα είναι τόσο ακράτακτα από την πλευρά των εργαζομένων και αποδεικνύουν ότι όλο αυτό το σχέδιο αναδιάρθρωση στήγει την ασφαλή λειτουργία των εγκαταστάσεων και αυτό έχει προχωρήσει τους τελευταίους 4 μήνες σε απολύσεις συναδέλφων, σε απολύσεις διευθυντών, κρύβοντας και εμφανίζοντας ένα ψεύτικο προφίλ προς τα μέσα και προς την κοινωνία, ώστε να δικαιολογήσει ότι ο μόνος στόχος είναι η επένδυση. Το τελευταίο μήνα, μάλιστα, πέρασε και σε διαθεσιμότητα, κλείνοντας τις εγκαταστάσεις με
άμεσο τρόπο, φύγοντας την ασφάλεια στην περιοχή και κινδυνεύοντας τις ζωές μας, και έρχεται τώρα να μετρήσει αυτό το σχέδιο. Να βλέπουμε εικόνες από τα επεισόδια, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, μισό λεπτό, να βλέπουμε εικόνες από τα επεισόδια, παρακαλώ, αν είναι δυνατόν. Ωραία, σας ακούμε, κύριε Πρόεδρε. Λέτε λοιπόν ότι το πρόστιμα είναι η επένδυση, ο πραγματικός στόχος είναι να γίνουν απολύσεις. Απολύσεις, μειώσεις αποδοχών, εργολαβοποίηση του προσωπικού και να μπορέσει η εταιρεία στην παρούσα στιγμή να αφήσει ακέφαλους τους εργαζόμενους, ώστε με τη γνωστή τακτική και προπαγάνδα που κάνει προς τα εδώ και τόσο καιρό, να μπορέσει να επιβάλλει τις δικές της συνθήκες. Εσείς θα διανυκτερεύσετε τώρα στο αστυνομικό τμήμα, κύριε Πρόεδρε, θα... Βεβαίως, επιλέγει η διαδικασία του αυτοφόρου και από αύριο συνεχίζεται ο αγώνας μας, γιατί αυτός ο αγώνας θα πάει μέχρι τέλους. Δεν θα κοντέψει κανείς, ας μου επιτραπεί η έφραση, και δεν θα διαπραγματευτεί κανείς ούτε την αξιοπρέπειά του, ούτε τους κανόνες ασφαλείας που πρέπει να διέπουν τη λειτουργία μιας τέτοιων εγκαταστάσεων. Αδρέω, κύριε Κόβλε. Κύριε Πρόεδρε, εάν κατάλαβα καλά, σας συνέλαβαν. Συγχωρέστε με, όμως θα πρέπει να κλείσω. Με καλούν από την αστυνομία, εδώ δεν μπορώ να μιλήσω παραπάνω. Θα μου πάρουν το τηλέφωνο. Συνεχίζει τη διαδικασία. Πρωτοφανή αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Αυτά τα πράγματα είναι πρωτοφανή. Μιλάμε για τον εκπρόσωπο των εργαζομένων. Όπως βλέπετε τώρα, να ξέρετε ότι τη μέσα υπάρχει υδρόφυρο και πετρέλαιο. Έγινε αυτή η επιχείρηση μέσα σε καταστάσεις ασύλληψης ασφαλείας. Έχετε σαν χειροπολίτε δεν σας ακούω, πρέπει να έπεσα χειροπολίτες πρώτου λάμψης. Τα βλέπω. Γεια σας. Έκλεισε ο κύριος Κελαϊδάκης. Είναι υπό συνθήκες δύσκολες η επικοινωνία. Τα δίνουμε με φυσικό ήχο να δούμε τις εικόνες, τα πλάνα από την σημερινή εξέλιξη. Είναι βίντεο, παρακαλώ να το δούμε.